Παραμονή Χριστουγέννων 1995. Είμαι στο μοναστήρι. Το χιόνι πέφτει άφθονο, δεν λέει να σταματήσει. Έχει καλύψει τα πάντα. Σε μερικά σημεία έχει ξεπεράσει τα 2 μέτρα. Ο αέρας το στροβιλίζει και το σωριάζει. Η νύχτα έρχεται νωρίς. Άλλωστε είναι η πιο μικρή μέρα του χρόνου. Ορατότητα 0. Οι πυκνοί ομίχλοι και οι χιονονυφάδες παλεύουν με το πυκνό σκοτάδι. Στα παράθυρα του κελιού μου, ο αέρας φυσάει δυνατά. Το χιόνι έχει κλείσει τα τζάμια. Ο χειμώνας του Σαρματά έχει μια ασυνήθιστη αγριάδα μας γιατί τον πρώτο καιρό ο Αρχιεπίσκοπος Ιερώνυμος που είχε κάνει ηγούμενος. Δεν έχει άδικο. Καθισμένο στο γραφείο ανοίγω την αλληλογραφία και διαβάζω τις ευχές. Το άστρο της Βηθλεέμ να καταδικάζει τη ζωή σου. Στις μέρες μας, μέρες οδύνης και αποπροσανατολισμού, μέρες γεμάτες άγνοια και μοναξιά, γίνεται όλο και πιο επιτακτική η ανάγκη της όρασης εκείνου του πρωτινού ουρανοδρόμου αστέρους που τροχιοδρομώντας στον εφέρα των εναγωνίων αναζητήσεών μας, θα οδηγήσει τα βήματά μας στο πενιχρό σπήλαιο. Μια αλήθεια. Δεν ξέρω γιατί φέτος σκέφτηκα η συντηρητική πλειοψηφία των φίλων και αδελφών στις ευχές τους αναφέρονται στο άστρο της Βηθλεέμ. Πήγα για λίγο έξω. Η χιονοθύελλα συνεχίζεται με αμύωτη ένταση. Ούτε σκέψη να δεις λίγο ουρανό. Κάποιο αστέρι. Κοίτασε το θερμόμετρο, μείον 15 βαθμούς. Γύρισα στο κελί, πήρα το Ευαγγέλιο να διαβάσω λίγο τα σωτήρια γεγονότα. Τα έχουμε τόσες φορές διαβάσει. Αλλά δεν χορτεύεις. Του δε Ιησού Χριστού γέννησης ούτως είναι. Ο Ευαγγελιστής Μαθαίος, με την υπέροχη γραφή του, μας ζωντανεύει τα κοσμοϊστορικά γεγονότα, την άπειρη αγάπη του Θεού που μπαίνει αναχώρητα στην ιστορία ή να σώσει τον άνθρωπο. Του δε Ιησού γεννηθέντος εν Βηθλεέμ της Ιουδαίας, εν ημέρας Ηρώδου βασιλέως, ειδού μάγια από ανατολών παραγγέλλοντες Ιεροσόλυμα λέγοντες, πού εστείνονται εχθείς βασιλέως των Ιουδαίων, είδαμε βάρα αυτού τον αστέρα εν τη Ανατολή και ήλθαμε εν προσκυνή σε αυτό. Αιώνες τώρα περίμεναν οι άνθρωποι αυτόν τον αστέρα. Αυτό δείχνει και η λαχτάρα των μάρων που έκαναν αυτό το μαρτυρικό ταξίδι και επικίνδυνο. Οι δε ακούσαντες του βασιλέως επορεύτησαν. Και ειδού ο αστήρ ονείδων εν τη Ανατολή προήγεν αυτούς έως ελθόν έστι επάνω που είναι το πεδίον. Ιδώντες με τον αστέρα εχάρισαν χαράν μεγάλην σφόδρα. Αυτή η χαρά, γράφει άλλος αδελφός, αυτή η χαρά των μάγων και αυτό το φως του αστέρα να πλημμυρίζουν τη ζωή σου. Άνοιξα λίγο το συναξάρι της ημέρας. Η κίνηση των μάγων πάντα προκαλούσε την απορία αλλά και τον θαυμασμό. Το συναξάρι δίνει τη δική του ερμηνεία. Μας γυρίζει αιώνες πίσω, τότε που ο ειδωλολάτρης Μάντης Βαλάμ άκρο προφητεύει για την ανατολή ενός άλλου αστέρα. Έντες ημέρες εκείνες έγινε το της Μάντης λεγόμενος Βαλάμ εν την Περσόν χώρα και μαντευόμενος και άλλα πολλά είπε και τούτο. Ανατελεί άστρον εξιακό και θράψει τους αρχηγούς Μωάβ. Έχοντος οι άλλοι Μάντης τη διάφθηνη προφητείαν κατά διαδοχήν, εδίδασκον πάντας τους των Περσών βασιλείς, και προήλθον άχρη τούτων 2 όντων, και παρατήρουν πότε είδωσιν αστέρα τιμητών. Ως αστρονόμοι δε ειδώντες των του Χριστού αστέρα, ότι ούτε πει η πορεία ως Φιλιπποί αστέρες, από Ανατολών προς Δύση, αλλά από Άστου προς Μεσημβρία, έγνωσαν ότι γέννησε μεγάλου βασιλέως θηρή, και ακολουθήσαντος το αστέρι, έβρον Χριστόν με Κύριον, και πεσόντες προσεκίνησαν αυτό, και προσήμεγαν αυτό δώρο, χρυσόν και λίβανο και σμύρνα. Και ούτω την προστάξη του αγγέλου υπέστρεψαν στην χώρα αυτών. Τα μυστήρια του Θεού. Ευλογημένοι οι μάγοι, φωτιστέντες από τέτοιον αστέρα, εξαίσιων λόγων, ορώντες οι μάγοι, ασυνήθους νέου αστέρους αρχιφαούς, ουρανίου υπερλάμποντος, Χριστόν βασιλεία τεκμήραντο, εν γη γεννηθέντα Βηθλεέμ, η σωτηρία ημών. Η νύχτα κύλησε μια γλυκιά προσμονή. Παιδικές θύμησες έρχονται στο νου, τότε που μικρά παιδιά βγαίναμε με λαχτάρα τη νύχτα έξω από το σπίτι για να δούμε το αστέρι των μάγων. Ή τα θεοφάνεια ενώ δεν πώς ανοίγουν οι ουρανοί και οι άγγελοι ανεβερδευαίνουν τον ψολογώντας του Θεού.
Η χιονοθύελα συνεχίζεται. Ο παγωμένος αέρας σφυρίζει αδιάκοπα, θέλοντας να παραβιάσει τα τζάμια. Λίγα πρωί σηκωθήκαμε για τη χριστουγεννιάτικη ακολουθία. Με πολλή δυσκολία φτάσαμε στο καθολικό. Η πόρτα καλυμμένη ως πάνω τα χιόνια, 3 μέτρα. Ενώ τα κρίσταλα κρέμονταν απειλητικά πάνω μας από τα κεραμίδια. Με πολύ κόπο καθαρίσαμε τα χιόνια και η πόρτα άνοιξε με δυσκολία. Σε λίγο τα καντήλια φώτισαν τα πρόσωπα των Αγίων. Ευλογητός ο Θεός ημών. Δε φταίδομεν πιστή που έγινε ο Χριστός. Ακολουθήσουμε λοιπόν θα οδεύει ο αστήρ. Η παλιά μας εκκλησία έμοιαζε με φάτρα. Όλοι και όλοι ήμασταν 4 πατέρες. Είναι από τις λίγες φορές που θα γιορτάσουν τα Χριστούγεννα μόνοι μας, χωρίς κόσμο. Όμως όχι. Ένας μικρός κοκκινολέμης μπήκε μάλλον από κάποιο σπασμένο τζάμι στο καθολικό. Ήρθε μπροστά και κούρνιασε στο ψάχνο χαλί. Άκου και ήρεμα στην ακολουθία. Πού και πού έπαιζε ένα τυπίδισμα, σαν να κρατούσε ισοκράτημα, σαν να έλεγε αμήν. Σήμερον πάσα κτήσης, αγάλεται και χέρι, ότι Χριστός εντέχθη εκ παρθένου κόρης. Ήταν μια όμορφη παρουσία σε όλη τη διάρκεια της ακολουθίας. Επεσκέψε το ημάς, εξύψου στο σωτήρι μόνο, Ανατολή Ανατολών και η ενσκότικη σκιά εύρωμε την αλήθεια. Από τα μικρά στρογγυλά παράθυρα του καθολικού άρχισε να αχνοφέρει. Η έννοια, το δοξαστικό, η δοξολογία δόξα ενεψήσεις Θεού, το ευλογημένη βασιλεία, το απολυτίκιο, η γέννησή σου Χριστέ ο Θεός ημών, ανέδειλε τον κόσμο το φως της γνώσεως. Εν αυτή γάρτη της άστρης λατρεύοντες, υπό αστέρος διδάσκοντο σε προσκυνή τον ήλιο της δικαιοσύνης. 5 ώρες πέρασαν, ούτε καταλάβαμε πώς. Μια παρθεσία. Ο λειτουργός μας μοίρασε το αντίθετο. Ο κοκκινολέμης, πλήρως εξοικειωμένος, έπαιξε και αυτός να πάρει το μεριδιό του. Κάποιο ψυχουλάκι που θα έπαιζε σίγουρα το πανέρι. Γυρίσαμε στα κοιλιά μας. Ξεχωριστή η σημερινή μέρα από όλες τις πλευρές. Το χιονόπληκτο μοναστήρι έμοιαζε με σιμπηρικό τοπίο. Κάθισα πάλι στο γραφείο, ευκαιρία για διάβασμα. Ο καιρός δεν επιτρέπει τίποτα άλλο. Συνέχισα να κοιτάζω την αλληλογραφία. Ένας φάκελος, χοντρός με κάποιο βιβλίο, σταλμένος από έναν φυλάγιο καθηγητή. Ήταν ο βίος ενός νέου άγνωστου Αγίου. Ο αγαπητός καθηγητής μαζί με τις ευχές του έγραφε. Ένας αστρονόμος δοκιμάζει πολύ χαρά όταν ανακαλύπτει ένα νέο αστέρι στο στερέωμα του ουρανού. Ασύγκριτα όμως μεγαλύτερη χαρά δοκιμάζει ένας χριστιανός όταν ανακαλύπτει ένα νέο άγιο, ένα νέο αστέρι που κοσμεί το στερέωμα του ουρανού της Εκκλησίας μας. Μια τέτοια χαρά ένιωσα κι εγώ όταν ανακάλυψα αυτό το νέο λαμπρό αστέρι της Εκκλησίας. Θέλοντας να μοιραστώ αυτή τη χαρά, σου στέλνω το βίο του. Πιστεύω πως και εσύ θα χαρίσει. Πράγματι χάρηκα, αλλά και ζήλεψα λίγο. Ο αστήρ, ο λαμπρός, ο πρωινός, από την Ανατολή του δεν έπρεπε να φωτίζει και να αναδεικνύει και νέα αστέρια, εν παντή καιρό και τόπο, και εν παντή τόπο της δυσκολίας αυτού, και θα συνεχίσει να αναδεικνύει και νέα αστέρια έως τις συντελείες του αιώνος, σύμφωνα με τον αδιάψευστο στο λόγο του. Φαίνεται πως οι ευχές των φίλων εκείνα τα Χριστούγεννα του 1995 έπαιξαν τόπο. Και το 1956, ένα άγνωστο ολόλαβο αστέρι από το βορειά, το αστέρι του βορειά, αυτή τη φορά φώτισε το δρόμο μας και μας μαγνήτησε κοντά. Όλα έγιναν τόσο απλά και προγραμμάτιστα. Και ήταν τόσες συμπτώσεις που κι εγώ δεν μπορώ να πιστέψω και να το συνειδητοποιήσω. Όσο περνάει ο καιρός, τόσο μου φαίνονται εννοούμενα σαν ένα μυθιστόρημα. Ήταν η χρονιά της επίσημης αγιοκατάδοξης του Αγίου και της αναποδής του Λιψάνου. Και εδώ θα μιλήσω εκτός γεωγράφου. Πάντα με ρωτάνε, όταν κάνω ομιλία, πώς ζώσε στο Άγιο.